Σήμερα φτιάχνω μπριζολάρα με μια φοβερή τεχνική που θα σας δείξω και το πρώτο βήμα είναι να πάρουμε το κρέας, το οποίο όπως βλέπετε είναι εκλεκτό και πάρα πολύ ποιοτικό, και αφού βάλουμε μαλλιά σαν πρώτο βήμα μέσα στα ξύλα, σαν προσάναμα, ρίχνουμε λίγο ινόπνευμα για να πάρει φωτιά. Φιούγκ, δείτε η φωτιά πως άρπαξε, παιδιά. Βάζω και ξύλα και να σας πω και ένα μυστικό, αυτές οι φλούδες κάνουν τρομερό κάρβουνο όμως. Κάψιμο την σχάρα για να φύγουν όλα τα μαυραδάκια, και στη συνέχεια έκανα λίγο τσουκουτσούκου να φτιάξω λίγο τη φωτιά, να πλώσω τα κάρβουνα, να γίνει λίγο έτσι σουλουπωμένη, σχάρα επάνω, μπριζολίτσα επίσης επάνω και ξεκινάει βούρτο ψήσιμο, παιδιά. Δόξα σοι ο Θεός από το ειδικό γάντι, παιδιά, για να μην καίγεται το χέρι μου, και το ψήσιμο πηγαίνει εξαιρετικά. Δείτε πως τσιτσιρίζει το λίπος επάνω στο κρέας, και τη γύρισα 2-3 φορές σίγουρα και ψήθηκε πολύ κομπλέ. Οπότε την έβγαλα κατευθείαν